Λαφαζάνης δεν μιλάω. Μόνο με την έγκρισή του. Δεν είπα να μιλήσει, είπα να μιλήσω κι εγώ. Κύριε Βορύδη, διεκδικεί να μιλήσει καθάλι. Άμα θέλετε να συνεχίσουμε και μετά δεν. Λοιπόν, εγώ εκείνο που θέλω να πω και το κρατάμε ως σημαντικό είναι ότι μια ολόκληρη θεωρία, και γι' αυτό βρίσκεται σε αμηχανία η αντιπολίτευση. Μια ολόκληρη θεωρία των σχέσεων της κυβέρνησης με τη Χρυσή Αυγή κατέρευσε. Είναι προφανές ότι ουδέποτε υπήρξε. Είναι προφανές γιατί κάποιος πρέπει να εξηγήσει τι άλλαξε. Τι άλλαξε ξαφνικά και από εκεί που ήταν. Έτσι, τι άλλαξε. Λοιπόν, αν θα μπορούσε κάλλιστα ό,τι υπήρχε να συνεχίσει να υπάρχει. Να έχει ασκηθεί μια ποινική δίωξη, να έχει συλληφθεί ο αυτούργος, άντε και ο ειδικός αυτούργος. Δεν μπορεί και να συνεχίσετε να παρακολουθείτε ουδέτερα. Κατέρευσε ένα ολόκληρο επιχείρημα και μάλιστα αυτό κρατήστε το, γιατί έχει ένα χαρακτήρα ειδήσεως. Μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα όλοι θα κληθούν να πάρουν θέση σε συγκεκριμένες πρωτοβουλίες. Κάτι περιμένουμε από την κυβέρνηση. Λοιπόν, Ιωάννα, και θα δούμε εκεί. Για σας θα δούμε μνημόνιο. Η πρώτη πρωτοβουλία ήταν σε μεγάλες θεσμικές πρωτοβουλίες θωράκισης της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Πάμε στην Ιωάννα Μαύρο. Και θα δούμε. Για να δούμε.